Βουλευτά Χρήστο Βιάλα, γαμπρέ στο χωριό μας, κύριε Δήμαρχε, συγχωριανέ μας, συγχωριανοί, φίλοι και συγγενείς, σας καλωσορίζω στο δεύτερο αντάμωμα δασοχωρητών, συγγενών και φίλων. Ευχαριστούμε πολύ που είστε όλοι απόψε εδώ και μας τιμάτε με την παρουσία σας. Αυτά τα δύο λόγια θα ήθελα πρώτα να μιλήσει ο βουλευτής μας, ο Χρήστος Βιάλας. Πρόεδρε, ευχαριστώ πολύ. Καλησπερίζω όλες και όλους τους συμπατριώτες, τις συμπατριώτισσες και τους φίλους, ανθρώπους οι οποίοι έχουν την κοινή καταγωγή σε αυτόν τον όμορφο τόπο, στο δασοχώρι μας, στα πιτσίκια μας δηλαδή. Τώρα εγώ βέβαια είμαι γαμπρός εδώ, αλλά όπως λένε και πολλοί, λέει από ποιο χωριό είσαι, μάλλον από το χωριό της γυναίκας. Λοιπόν, να είστε όλοι καλά, να συγχαρώ τον πρόεδρο και τα παιδιά του συλλόγου που ασχολήθηκαν και κάνουν για δεύτερη χρονιά το αντάμωμα. Είναι μια δράση, θεωρώ, που χρειάζεται για να είναι η αφορμή να ανταμώνουν όσοι έχουμε κοινή καταγωγή, όσοι από αυτήν τη γη έχουμε προέρθει, και εάν και βρεθήκαμε ή βρεθήκατε σε διαφορετικούς τόπους και σε διαφορετικούς χώρους, ο καθένας για τους δικούς τους λόγους και από την ανάγκη της ζωής, να είναι το σημείο αναφοράς όπου θα ανταμώνουμε, να ξεφαντώνουμε, να βρισκόμαστε, να έχουμε τις θύμησες, να έχουμε τις αναμνήσεις, να μιλάμε, για να έτσι να δίνουμε και μια αισιοδοξία για το μέλλον. Να είστε όλοι καλά, καλή αντάμωση και τον χρόνο, καλή διασκέδαση. Ευχαριστούμε. Δημήτρη, Δήμαρχε, θες κάτι? Ευχαριστώ πολύ, Πρόεδρε. Είμαι ιδιαίτερα χαρούμενος, αγαπητές συμπατριώτισσες και αγαπητοί συμπατριώτες, που είμαι για δεύτερη χρονιά φέτος, το δεύτερο αντάμωμα δασοχωρητών και φίλων εδώ μαζί σας. Να ανταμώσουμε και να αλλάξουμε απόψεις για τον τόπο μας. Να ανταμώσουμε, να διασκεδάσουμε, αλλά πάνω απ' όλα να ενωθούμε με τις κοινές μας ρίζες και να πιστέψουμε ότι αυτός εδώ ο ευλογημένος τόπος μπορεί να πάει μπροστά. Πριν από λίγο ήμουνα στο πανηγύρι, στον πανηγυρικό εσπερινό της Μονής της Μεταμόρφωσης του Σωτήρου. Στο δασοχώρι, να ξανανοίξει το σχολείο του, να δει τα παιδιά να παίζουν και να γελάνε στις γειτονιές. Είναι η οργάνωση και τα κίνητρα. Καταθέτουμε επανειλημμένα, ο βουλευτής είναι από τον τόπο μας, να μεταφέρει στα κέντρα εξουσίας ότι η επαρχία και ο πρωτογενής τομέας θα πρέπει να είναι σημείο αναφοράς για την επανεκκίνηση της οικονομίας της χώρας μας. Επενδύσεις στον αγροτικό τομέα και παραγωγή είναι η βάση στην οποία θα πρέπει να στηριχτούμε για να ανατρέψουμε τη δύσκολη οικονομική συγκυρία. Από την πλευρά μας ως Δημοτική Αρχή αυτό προσπαθούμε να κάνουμε. Ήδη σε συνεργασία με την Περιφέρεια θα ξεκινήσει φέτος η περίψωση του φράγματος του δασοχωρίου για να αποταμιεύσουμε πολύ περισσότερο νερό. Η αγροτική οδοποιία θα συντηρηθεί. Έχει ολοκληρωθεί η μελέτη της γέφυρας στην Ποταμιά για να μας φέρει πιο κοντά και στη Δεσκάτη. Και μέσα από την υλοποίηση από το πρόγραμμα αγροτικής ανάπτυξης ενός μεγάλου εγχειρήματος του πρότυπου πιλωτικού αγροκτήματος, φιλοδοξούμε να οργανώσουμε τον αγροτικό χώρο και να μπορέσουμε να κάνουμε τις αγροτικές εκμεταλλεύσεις βιώσιμες. Δεν θέλω να σας κουράσω περισσότερο. Θέλω να συγχαρώ τον Πρόεδρο για τη δραστηριότητά του, όχι μόνο στα πολιτιστικά που το βλέπετε, έχει πραγματικά μέσα από τον Πολιτιστικό Σύλλογο, ο οποίος αναγεννήθηκε, δώσει την ευκαιρία στο χωριό μέσα από τις εκδηλώσεις να αναβιώσει τα έθιμα και να δείξει την παράδοση, τα ήθη και τα έθιμα που είναι πάρα πολλά, αλλά και για τη δραστηριότητά του όσον αφορά τον τομέα ως Προέδρου της κοινότητας. Αυτή η συνεργασία, Πρόεδρε, θα συνεχίσει, θα είναι πιο αποδοτική και πιο καρποφόρα. Να είστε όλοι καλά και να ανταμώνουμε πάντα σε χαρές. Ευχαριστούμε, Δημήτρη. Για ένα μόνο λόγο αγαπούσαμε το σχολείο για τον Ανθόκηπο. Μπροστά από το σχολείο ήταν η αυλή που παίζαμε, εδώ μπροστά, και στο βάθος ο Ανθόκηπος. Ήταν κυκλικός με ένα τυχείο υπερυψωμένο με κολονάκια και μια αλυσίδα που περνούσε από πάνω ένωνε όλα τα κολονάκια. Ήταν χωρισμένος ακτινωτά σε 5 παρτέρια και στο κέντρο επίσης ένα μεγάλο κυκλικό, το πιο ανώτερο και το πιο ωραίο από όλα. Ένα για κάθε τάξη.
είχε ωραίους διαδρόμους ανάμεσα χωριζόμενοι με λεβάντες, τις οποίες με τέχνη μόνο ο δάσκαλος τις κλάδευε με το ψαλίδι. Είχε πολλά λουλούδια, ό,τι έφερνε ο καθένας από το σπίτι ή ό,τι έφερναν οι μανάδες μας. Με αυστηρό πρόγραμμα η κάθε τάξη έπρεπε να φροντίζει το δικό της παρτέρι, το κεντρικό, το καλύτερο, το φρόντιζαν τα κορίτσια της 6ης τάξης και δεν αφήνανε τους μικρότερους να το πλησιάσουμε. Κάθε τάξη έπρεπε να σκαλίζει, να βγάζει τα χορτάρια και κυρίως να ποτίζει με το νερό που κοβαλούσαμε από το τσιμεντάβλακο που έτρεχε έξω από το δρόμο ή από τη μοναδική βρύση του χωριού μας στις καμιές. Ο Ανθόκηπος, αν και στην πραγματικότητα δεν είχε διάμετρο πάνω από 5-6 μέτρα, για μας ήταν κάτι σαν τους κρεμαστούς κήπους της Βαβελώνας. Δεν ξέρω πότε και ποιοι δάσκαλοι αδιαφόρησαν και χάθηκε. Είχαν αλλάξει και τα χρόνια, βλέπετε, να μην κουράζονται οι μαθητές και κάθε τάξη η χειρονακτική εργασία στα σχολεία δυστυχώς θεωρήθηκε αγκαρία. Τέτοια δημιουργικά πράγματα σήμερα στην Ευρώπη θεωρούνται μεγάλες καινοτομίες και τα σχολεία του μέλλοντος θα τα ανακαλύψουν. Όταν χάθηκε ο Ανθόκηπος, στεναχωρηθήκαμε πολύ. Εκτός όμως από τον Ανθόκηπο, είχαμε να φροντίσουμε και τα πεύκα. Αφού σκάψαμε μία απόσταση 2 περίπου μέτρων από το φράχτη και σε ένα όμορφο αυλάκι να ξεχωρίζει από την υπόλοιπη αυλή, περιμετρικά σε όλο το οικόπεδο του σχολείου, δίπλα στο φράχτη μέχρι κάτω, εκτιμώ σε μια περίμετρο 300 μέτρα, φυτέψαμε τα πεύκα. Κάθε τάξη είχε το χώρο της πάλι και ταυτόχρονα είχαμε μια ταμπέλα δεμένη με σκηνή σε κάθε κορμό των πεύκων με το όνομά μας γραμμένο πάνω. Τα είχαμε χρεωμένα ατομικά ο κάθε μαθητής. Ήταν κάτι πολύ κουραστικό, έπρεπε να σκάβουμε το χώμα με το πατητό και να ανοίγουμε λάκους γύρω σε κάθε πεύκο, αλλά τα αγαπούσαμε τα πεύκα μας. Από την άλλη ήταν και η ελευθερία μας. Όσο περισσότερο ασχολούμασταν με τα πεύκα, τόσο λιγότερο θα ήμασταν μέσα στην τάξη και λιγότερο ξύλο θα έπεφτε. Κάθε παιδί έπρεπε να είχε στη φροντίδα του περίπου 10 πεύκα. Εκτιμώ ότι είχαμε φυτέψει πάνω από 300. Πόσα ζουν σήμερα? Καμιά φορά δεν πρόκοψαν προφανώς όλα, δεν έχει σημασία. Εχθές μέτρησα περίπου 50. Λοιπόν, ο σκλάβος είναι αφιερωμένος σε 2 πρόσωπα. 2 πολύ γνωστά πρόσωπα του χωριού μας, που θα το δείτε στη συνέχεια. Ο σκλάβος ήταν το απόλυτο παιχνίδι. Όταν υποψιαζόμασταν ότι θα έχουμε ένα μεγαλύτερο διάλειμμα, χωριζόμασταν σε 2 ισοδύναμες ομάδες ως προς την ικανότητά μας να τρέχουμε. Οι 2 ομάδες στέκονταν σε μία απόσταση 20-30 μέτρα και κάθε μία είχε το σκλάβο της που έπρεπε να ελευθερωθεί από την άλλη ομάδα. Έβγαινε ο πρώτος της μιας ομάδας, ο οποίος ήταν ο μεγαλύτερος και ο γρηγορότερος, για να ελευθερώσει το σκλάβο. Αμέσως μετά έβγαινε ένας άλλος και από την άλλη ομάδα και τον κυνηγούσε μετά ένας άλλος. Να κυνηγήσει τον προηγούμενο. Ο ένας κυνηγούσε μόνο τον προηγούμενο και κινδύνευε μόνο από τον επόμενο. Φυσικά όταν κάποιος πιανόταν, γινόταν και αυτός σκλάβος. Γενικά όλα μας τα παιχνίδια δεν είχαν ηλικία, συμμετείχαν ισοδύναμα οι μικρότεροι της πρώτης τάξης μαζί με τους μεγαλύτερους της έκτης, όλοι αγόρια και κορίτσια. Έκτης που λέει ο λόγος, γιατί κάποιοι είχαν χάσει και 3 και 4 χρονιές στην ίδια τάξη. Λοιπόν, τώρα θα σας μιλήσω για τους ήρωες του παιδικό μας χρόνου. Οι ήρωες του παιχνιδιού ήταν 2. Ο Πλατωνοβαγγέλης και ο Κωστάκης ο Παπευθυμίου. Αυτοί βγαίνανε πρώτοι. Ο ένας κυνηγούσε τον άλλον. Εμείς οι υπόλοιποι κάτι κάναμε. Τρέχαμε ο ένας εναντίον του άλλου, φωνάζαμε, μαλώναμε, πιάναμε ο ένας τον άλλον, χαμός. Στο τέλος, κουρασμένοι, παρακολουθούσαμε τις 2 πρωταγωνιστές. Αυτοί είχαν πηδήξει πάνω από το φράχτη του σχολείου, είχαν φύγει πολύ μακριά από την αυλή του σχολείου, ανάμεσα στα χωράφια, μακριά από το χωριό. Σε 1-2 λεπτά είχαν φτάσει κάτω στο σταυρό. Ποιον σταυρό? Κάτω στην ποταμιά είχαν φτάσει.
Για να είναι πιο γρήγοροι, αλλά και γιατί τα παπούτσια τους ήταν συνήθως τρίπια και χαλασμένα, τρέχανε ξυπόλυτοι. Το καμπανάκι χτυπούσε για να μπούμε μέσα στην τάξη. Αλλά αυτοί τρέχανε. Τρέχανε για να φύγουν μακριά. Μακριά από το δάσκαλο και τη βάρβαρη βέργα. Μακριά από τα μαθήματα. Μακριά από τη μιζέρια. Μακριά από τη φτώχεια μας. Ο δρόμος προς την ελευθερία περνούσε από τα πόδια τους. Δεν τρέχανε, πετούσαν. Πετούσαν πάνω από πέτρες και λάσπες, πάνω από φράχτες και λιθαριές, πάνω από αυλάκια και θάμνους. Εμείς τους βλέπαμε και τους θαυμάζαμε. Χοροπηδούσαμε σαν κατσίκια και τσιρίζαμε να γυρίσουν πίσω. Αλλά στην πραγματικότητα θέλαμε κι εμείς να φύγουμε, να τρέχουμε. Σαν και αυτούς, να φεύγουμε, να τρέχουμε, να φεύγουμε, να τρέχουμε, να δραπετεύουμε. Ήταν και οι δυο κακοί μαθητές, αλλά αυτοί ήταν οι ήρωες των σχολικών μας χρόνων. Ο Βαγγέλης βέβαια ξεχώριζε. Το αφιερώνω στα παιδιά του. Με τον Τζολοκοστάκη αποφασίσαμε ότι ο Βαγγέλης είναι ο ήρωάς μας. Πού είναι ο Τζολοκοστάκης, είναι εδώ. Εκείνη. Αυτός μας έμαθε να ανεβαίνουμε στις καμνιές. Αυτός καρφάλωνε στο καμπαναργείο και κατέβαζε τα μικρά σπουργίτια από τα κεραμίδια που μετά τα σουβλίζαμε, τα βάζαμε στη φωτιά και τα τρώγαμε χωρίς να καθαρίσουμε τα εντόστια. Αυτός μας έβαζε στο σπίτι του να δούμε τη χαντζάρα του πατέρα του, που ήταν ένα από τα παλικάρια του Λίστα Κουγκαντάρα. Αυτός έμεινε 3 μέρες πάνω σε ένα λουμάκι. Γιατί? Αυτός έπιανε φίδια. Αυτός ψάρευε ψάρια τα περισσότερα στην ποταμιά. Και εμείς απ' έξω τα μαζεύαμε και τα βάζαμε στα ρουγάζια, ένα-ένα σαν τσαμπιά. Στο σπίτι του, στα κόλιαντα και τα σούρβα, μας ετοίμαζε η μάνα του την πίτα και το κρέας που μαζεύαμε και τρώγαμε. Ούτε θα ξεχάσω που στα 25 του συνόδευε τα μικρά παιδιά να πουν τα κόλιαντα μέσα στη νύχτα, για να τα προστατεύσει από τα σκυλιά και να τα μάθει ότι τα κόλιαντα τα λέμε τη νύχτα, ή προφανώς γιατί και ο ίδιος δεν ήθελε ποτέ του να μεγαλώσει. Τότε πραγματικά ζούσαμε και παρά τις δυσκολίες της εποχής, τα χρόνια του σχολείου ήταν τα καλύτερά μας χρόνια. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε, Γιάννη. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τους χορηγούς μας που φαίνονται εδώ στο προτζέκτορα, ιδιαίτερα το συγχωριανό μας, τον Στέφανο τον Μελονά. Θα ήθελα το χορό να τον ανοίξουν οι επίσημοι μας. Jesús, mis hijos, ya los
Μουσαφίρης, πως κοινωνεί κοκκινής. Αν πηγαίνω μουσαφίρης, πως κοινωνεί κοκκινής. Άιντε με παπούτσια στολισμένα απ' το χώμα στο δρόμο. Έρχομαι απ' το λιβάδι, όλο ποδαρό δρόμο. Έρχομαι απ' το λιβάδι, μόνο για τα χείλη σου. Τράβα λίγο την κουρτίνα από το παραθύρι σου. Και άιντε με παπούτσια στολισμένα απ' το χώμα